Σήμερα, περισσότερο από το μισό του παγκόσμιου πληθυσμού ζει σε αστικές περιοχές. Το ποσοστό αυτό θα φτάσει το 60% μέχρι το 2030. Λόγω της κλιματικής αλλαγής και της αύξησης των θερμοκρασιών, οι πόλεις γίνονται πραγματικές θερμικές νησίδες, δηλαδή περιοχές όπου η θερμοκρασία περιβάλλοντος είναι υψηλότερη από ό,τι σε κάποια προαστιακή περιοχή. Τέτοιες συνθήκες οδηγούν σε δυσφορία, ασθένειες ή ακόμη και στο θάνατο και επηρεάζουν κυρίως άτομα χαμηλού εισοδήματος και τους ηλικιωμένους. Την ίδια στιγμή, τα κύματα καύσωνα προκαλούν τεράστια αύξηση στις ανάγκες κλιματισμού των κτηρίων και κατά συνέπεια μια πολύ μεγάλη αύξηση στα ηλεκτρικά φορτία αιχμής. Συγκεκριμένα, η Ευρώπη καταναλώνει 5 με 6% της ηλεκτρικής ενέργειας για να αντιμετωπίσει τις συνέπειες της αστικής θερμικής νησίδας. Εκτός από τις σημαντικές οικονομικές επιπτώσεις, η αύξηση στην κατανάλωση ενέργειας προκαλεί και σημαντική αύξηση στην εκπομπή αερίων του θερμοκηπίου. Ωστόσο, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει ως στόχο τη μείωση των εκπομπών αυτών κατά 20% μέχρι το 2020 σε σχέση με τις εκπομπές του 1990. Ευτυχώς, απλές και οικονομικά βιώσιμες λύσεις υπάρχουν. Μία ανεκμετάλλευτη δυνατότητα σημαντικής εξοικονόμησης ενέργειας παραμένει αδρανοποιημένη στα ίδια τα κτίρια, μέσω μιας τεχνικής που έχει αποδεδειγμένη αποδυτικότητα, τις ψυχρές στέγες. Μία ψυχρή στέγη χαρακτηρίζεται καταρχάς από την ανακλαστικότητά της στην ηλιακή ακτινοβολία, δηλαδή την ικανότητά της να ανακλά στην ορατή, στην υπέρυθρη και στην επιριώδη περιοχή του ηλιακού φάσματος, μειώνοντας έτσι τη μεταφορά θερμότητας στο κτίριο και στον περιβάλλοντα αέρα. Επίσης, μια ψυχρή στέγη χαρακτηρίζεται και από τον υψηλό συντελεστή εκπομπής της, που αναφέρεται στην ικανότητά της να απελευθερώνει θερμότητα, όπως την ηλιακή ενέργεια που έχει απορροφηθεί κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τα ψυχρά υλικά μπορεί να έχουν τη μορφή επιχρίσματος, βαφής, μεμβράνης, μεταλλικής στέγης, ειδικών κεραμιδίων ή πλακιδίων. Τα υλικά αυτά έχουν ως επιτοπλίστων λευκό χρώμα. Παρ' όλα αυτά, διατίθενται και σε πορτοκαλί, μπλε, καφέ και ακόμη και σε μαύρο χρώμα. Μπορούν να εφαρμοστούν στους περισσότερους τύπους στεγών. Η αποδοτικότητά τους έχει αποδειχθεί επιστημονικά. Ας πάρουμε μια στέγη με επικάλυψη μαύρου ασφαλτικού υλικού. Η θερμοκρασία σε μια τέτοια οροφή μπορεί να υπερβεί τη θερμοκρασία περιβάλλοντος έως και κατά 30 βαθμούς. Αντιθέτως, η θερμοκρασία μιας ψυχρής στέγης υπερβαίνει τη θερμοκρασία περιβάλλοντος μόνο κατά μερικούς βαθμούς Κελσίου. Συνεπώς, μαζί με τη μείωση της επιφανειακής θερμοκρασίας της οροφής, μειώνεται και το ποσό της θερμότητας που εισχωρεί στο κτίριο. Έχουν πραγματοποιηθεί πολλές επιστημονικές μελέτες στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο, με εντυπωσιακά αποτελέσματα. Μέσα από αυτές έχει αποδειχθεί πως με την εφαρμογή ψυχρών υλικών οι ανάγκες κλιματισμού μπορούν να μειωθούν έως και 30%. Μικρότερη κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας σημαίνει και μικρότερη εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα. Και επειδή λιγότερη θερμότητα μεταφέρεται στον περιβάλλοντα αέρα, η θερμοκρασία του αέρα μειώνεται κατά 1 με 2 βαθμούς, μετριάζοντας έτσι το φαινόμενο αστικής θερμικής νησίδας. Όσοι από εσάς βρίσκεστε αντιμέτωποι με τη ζέστη του καλοκαιριού σε μια πόλη, μπορείτε να δείτε τη σημασία εδώ όσον αφορά στη θερμική άνεση στους εξωτερικούς δημόσιους χώρους. Ταυτόχρονα αυξάνει τη διάρκεια ζωής της στέγης, μειώνοντας τη θερμική τάση που υφίστανται τα υλικά και περιορίζει έτσι τις δαπάνες για συντήρηση. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι ψυχρές στέγες μπορούν να αποτελέσουν μια απλή και αποτελεσματική λύση και αποτελούν και μια ενδιαφέρουσα οικονομική πρόταση, καθώς δεν είναι πολύ πιο ακριβές από άλλα υλικά για στέγες. Οι τεχνολογίες ψυχρής στέγης μπορούν να συμβάλλουν στην επίτευξη στόχων πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω της μείωσης της ενεργειακής κατανάλωσης, της μείωσης των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, του περιορισμού της κλιματικής αλλαγής, την ενίσχυση της βιώσιμης ανάπτυξης και τη βελτίωση της ποιότητας των κτηρίων, οδηγώντας έτσι σε βελτίωση της ποιότητας ζωής. Με έξυπνα πρότυπα και επαρκή οικονομικά κίνητρα, οι ψυχρές στέγες μπορούν σύντομα να διαδοθούν ακόμη περισσότερο στις χώρες της Ευρώπης αλλά και παγκοσμίως. Αυτό είναι μεγάλη είδηση για τους ιδιοκτήτες και τους χρήστες κτηρίων, τα νοικοκυριά, τις επιχειρήσεις και τις κυβερνήσεις. Και είναι καλά νέα για το περιβάλλον.